Θα ξεκινήσω την τοποθέτησή μου σε σχέση με την τροπολογία την οποία έχει καταθέσει το ΚΚΕ. Η κυβέρνηση δεν έχει πάρει καμία θέση. Βεβαίως δεν είναι ευθύνη του Υπουργείου Υγείας. Αλλά τουλάχιστον θα έπρεπε να έχει τοποθετηθεί η ίδια η Υπουργός ή ο Υφυπουργός Πολιτισμού. Γιατί η συγκεκριμένη τροπολογία σχετίζεται με μια σοβαρή υπόθεση, την υπόθεση της υποβάθμισης των σπουδών αλλά και των επαγγελματικών δικαιωμάτων των καλλιτεχνών που για πάνω από 2 μήνες βρίσκονται στους δρόμους διεκδικώντας τα δικαιώματά τους ενάντια στην κυβερνητική πολιτική. Και από αυτή την άποψη έρχεται να δώσει λύση η συγκεκριμένη τροπολογία και να ικανοποιήσει τα δίκαια αιτήματα των καλλιτεχνών και των σπουδαστών των παραστατικών τεχνών. Από αυτή την άποψη η στάση της κυβέρνησης είναι απαράδεκτη. Το ότι δεν έρχεται, το ότι απαξιώνει ακόμη και να τοποθετηθεί στη συγκεκριμένη τροπολογία. Βλέπουμε δηλαδή τον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζει ένα τόσο σημαντικό ζήτημα και βεβαίως και με τη στάση της απαξίωσης των ίδιων των διαθέσεων των καλλιτεχνών και των σπουδαστών. Από αυτή την άποψη, σε ερχόμενη στο νομοσχέδιο το οποίο συζητάμε, η αναπληρωτής υπουργός, η κυρία Γκάγκα, στην τοποθέτηση της, στην παρέμβασή της, αναφέρθηκε ότι δοκιμάστηκαν συνολικά την εποχή της πανδημίας τα συστήματα υγείας και των πιο ανεπτυγμένων χωρών. Οι μεγάλες παρετήσεις, οι παρετήσεις δηλαδή των γιατρών και του νοσηλευτικού προσωπικού στις Ηνωμένες Πολιτείες, στη Μεγάλη Βρετανία, είπε, αλλά και αλλού, στη Γερμανία, στη Γαλλία, στην Ιταλία και στην Ελλάδα, είναι γεγονός. Αυτό τι επιβεβαιώνει? Ότι δοκιμάστηκαν τα συστήματα υγείας για τους ίδιους ακριβούς λόγους και στη χώρα μας και στις υπόλοιπες χώρες, γιατί χτίστηκαν με τα σαθρά υλικά της εμπορευματοποίησης της υγείας, της λειτουργίας δηλαδή των νοσοκομείων με βάση τους κανόνες της αγοράς και την κερδοφορία. Έτσι λοιπόν ο δημόσιος τομέας λειτουργούσε με βάση τα ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια, ο δε ιδιωτικός τομέας στην υγεία είτε είχε την επιχειρηματική δραστηριότητα στην υγεία απροκάλυπτα. Από αυτήν άποψη, τι σημαίνει δημόσιος τομέας με ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια? Αυτοτελείς μονάδες στα νοσοκομεία, να έχουν ίδια έσοδα. Τι σημαίνει ίδια έσοδα για τα νοσοκομεία? Ότι δηλαδή θα πουλάνε υπηρεσίας υγείας. Τα απογευματινά ιατρία δεν ήταν εμπορευματοποιημένη μορφή καθαρά? Όταν εισέπραταν από τον ασθενή που κάνανε τα απογευματινά ραντεβού. Το έκανε αυτό η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ? Βεβαίως. Το διατήρησαν οι επόμενες κυβερνήσεις και η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, βεβαίως. Και έρχεται σήμερα η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας να κάνει και απογευματινά χειρουργία. Επιπληρώμη στα νοσοκομεία. Η όλη αυτή υπόθεση της λειτουργίας με ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια δεν οδήγησε στα διαρκή κλεισίματα νοσοκομείων αλλά και συγχωνεύσεις κλινικών στο όνομα της εξοικονόμησης πόρων και του εξορθολογισμού των δαπανών αλλά και εξοικονόμησης προσωπικού? Το έκανε η συγκυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ? Βεβαίως. Το συνέχισε η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ? Έτσι ακριβώς έγινε. Όλες οι κυβερνήσεις δεν ευθύνονται για τις ανατροπές στις εργασιακές σχέσεις σε βάρος της μόνιμης και σταθερής απασχόλησης των γιατρών και των νοσηλευτών. Έχαμε συμβασιούχους, επικουρικούς γιατρούς και βεβαίως την εντατικοποίηση της εργασίας μέσα από την εφαρμογή της οδηγίας της Ευρωπαϊκής Οδηγίας Επικυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ για διευθέτηση του χρόνου εργασίας των γιατρών, που απελευθέρωνε το ωράριο και μάλιστα επέβαλε και συνεχόμενη εργασία. Αυτό οδήγησε σε υποβάθμιση των παρεχόμενων υπηρεσιών και μάλιστα, όπως φάνηκε και από την πανδημία, τα δημόσια νοσοκομεία ανέλαβαν να κάνουν τη βρώμικη δουλειά της προστασίας του λαού από την πανδημία, ενώ αντίθετα
τα ιδιωτικά νοσοκομεία, ανέλαβαν τα φυλέτα, τα κερδοφόρα, δηλαδή τα χειρουργεία, τακτικά, με αποτέλεσμα να αυξηθεί ο κύκλος εργασιών και η κερδοφορία των ιδιωτικών νοσηλευτηρίων. Σε αυτά τα πλαίσια στο δημόσιο τομέα, έτσι διαμορφώθηκαν και δημιουργήθηκαν νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου. Από το ΟΝΑΣΙΟ που έγινε η αρχή, μέχρι το νοσοκομείο της Σαντορίνης που έκανε η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί δημιουργήθηκαν τα νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου? Για να έχουν μεγαλύτερη ευελιξία όσον αφορά την εμπορευματοποίηση των υπηρεσιών, αλλά και ακόμη μεγαλύτερη σύμφυση με τα επιχειρηματικά συμφέροντα. Και σήμερα έρχεται η κυβέρνηση με το συγκεκριμένο νομοσχέδιο να μεταφέρει τις δύο ογκολογικές κλινικές πέδων του Αγία Σοφία και του Αγλάια Κυριακού κάτω από τη σκέπη του Ιδρύματος Μαριάννας Βαρδινογιάννης. Μια επιλογή η οποία βρίσκει σε αντίθεση το σύνολο των εργαζόμενων στις κλινικές αυτές και στα νοσοκομεία, του ιατρικού προσωπικού, αλλά και των συλλόγων των γονέων παιδιών με νεοπλασία. Και τους βρίσκει σε αντίθεση γιατί ακριβώς αυτή η εξέλιξη βαθαίνει ακόμη περισσότερο την εμπορευματοποίηση των ογκολογικών κλινικών και γι' αυτό ακριβώς απαιτούν και σήμερα απ' έξω από τη Βουλή απέτησαν να αποσυρθεί το συγκεκριμένο νομοσχέδιο. Και εμείς ακριβώς σε αυτή τη λογική επιμένουμε ότι πρέπει οι διατάξεις που αφορούν τις ογκολογικές κλινικές να αποσυρθούν και να μην μπουν σε ψηφοφορία. Ο Υπουργός, μιλώντας πριν από λίγο εδώ στη Βουλή, προσπάθησε να διασκεδάσει τις εντυπώσεις, λέγοντας ότι οι γιατροί και το νοσηλευτικό προσωπικό μεταφέρονται με τις σχέσεις εργασίας που έχουν, με τη μονιμότητα που έχουν, και ταυτόχρονα ότι οι ασθενείς δεν θα πληρώσουν, δεν θα επιβαρυνθούν περαιτέρω. Όμως αυτό ακριβώς είναι μια προσπάθεια να διασκεδάσει τις εντυπώσεις για ένα γεγονός που έχουμε, τι, έχουμε το ξεκίνημα του ξυλώματος του πουλόβερ. Άρα η επόμενη διαδικασία θα είναι και να υπάρχουν μερική απασχόληση γιατροί και νοσηλευτικό προσωπικό στις συγκεκριμένες μονάδες, αλλά και να επιβαρύνονται οικονομικά οι ασθενείς και οι οικογένειές τους. Γιατί όταν ξεκινήσει να ξυλώνει το πουλόβερ, δεν έχει τελειωμό. Και αυτή ακριβώς την πολιτική της εμπορευματοποίησης της υγείας, την υλοποίηση δηλαδή της πολιτικής Ευρωπαϊκής Ένωσης και για τον τομέα της υγείας, την υλοποίησαν όλες οι κυβερνήσεις μέχρι σήμερα, αλλά και οι μελλοντικές κυβερνήσεις που θα έρθουν. Η ίδια ακριβώς αιτία, η αιτία δηλαδή του κέρδους, βρίσκεται και πίσω από το προδιαγεγραμμένο έγκλημα στα Τέμπη. Η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για απελευθέρωση των μεταφορών, για τεμαχισμό και ιδιωτικοποίηση των κερδοφόρων τμήματων των σιδηροδρόμων, οδήγησε στον εκτροχιασμό, οδήγησε στο προδιαγεγραμμένο έγκλημα στα Τέμπη. Το κράτος λοιπόν ανέλαβε τα βάρη της απελευθέρωσης, δηλαδή το δίκτυο, τον εξυγχρονισμό και τη συντήρηση, καθώς και τα χρέη του ΟΣΕ, και οι ιδιώτες το κερδοφόρο τμήμα, το μεταφορικό έργο. Και μάλιστα να θυμίσουμε ότι ήταν η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ που ιδιωτικοποίησε την Τρενοσέ. Έτσι λοιπόν, αυτή την πολιτική της απελευθέρωσης των σιδηροδρομικών μεταφορών που ευθύνεται για τα έγκλημα στα Τέμπη, την υπερέτησαν με συνέπεια όλες οι κυβερνήσεις. Η επόμενη κυβέρνηση, η κάθε επόμενη κυβέρνηση, συνέχισε από εκεί που παρέδωσε η προηγούμενη. Και αυτό δεν αποτελεί μια ιδιομορφία των ελληνικών σιδηροδρόμων. Δεν φταίει δηλαδή ούτε κακιά ώρα, ούτε κακιά χώρα. Γιατί αντίστοιχη εικόνα παρουσιάζουν συνολικά οι σιδηρόδρομοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όταν η πρόσφατη έκθεση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου για τις σιδηροδρομικές μεταφορές του Ιουνίου του 2021 αναγνώριζε ότι μόλις το 13% του κεντρικού σιδηροδρομικού δικτύου της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχει εγκατασταθεί το σύστημα τηλεδιοίκησης. Αυτό δηλαδή που διασφαλίζει την ασφάλεια των δικτύων. Σε όλο το υπόλοιπο κομμάτι, δηλαδή στο 87%, αυτό το σύστημα δεν έχει εγκατασταθεί λόγω ακριβώς του κόστους και μάλιστα σε ορισμένα τμήματα με απόφαση της Κομισιόν έχει εξαιρεθεί από την εγκατάσταση το συγκεκριμένο δίκτυο. Και το αποτέλεσμα αυτών των επιλογών
1389 μεγάλα σιδηροδρομικά ατυχήματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση μόνο για ένα έτος, το 2021, με 636 νεκρούς και μάλιστα τα 97 ήταν με τοπικές συγκρούσεις από αυτά τα μεγάλα ατυχήματα. Από αυτή την άποψη, λοιπόν, αν κάτι επιβεβαιώνεται, είναι ότι η απαράδεκτη, η αποκρουστική λογική του κόστους-οφέλους, η οποία εξυπηρετεί, αξιοποιεί την πολιτική συνολικά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ευθύνεται για το γεγονός ότι στη χώρα μας δεν έχουν διαμορφωθεί οι απαραίτητες υποδομές που θα προστατεύουν την ανθρώπινη ζωή και την περιουσία από φυσικά φαινόμενα, από πλημμύρες, από φωτιές, από σεισμούς. Δεν έχουν εγκατασταθεί αυτές οι υποδομές οι οποίες μπορούν να προστατεύσουν τα δίχτυα και να προσφέρουν ασφάλεια στα λαϊκά στρώματα. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο αυτό το οποίο προκύπτει είναι ότι στο βωμό της κερδοφορίας των επιχειρηματικών ομήλων θυσιάζονται οι ανάγκες του λαού, θυσιάζονται τα εργασιακά δικαιώματα, θυσιάζονται τα δικαίωμα στην πρόσβαση στην υγεία, στην παιδεία, στην πρόνοια, θυσιάζονται τα δικαιώματα των εργαζόμενων και της νεολαίας και βεβαίως θυσιάζεται η ανθρώπινη αξιοπρέπεια και η ζωή. Έτσι λοιπόν δεν έχουμε να κάνουμε κρατικές παθογένειες, δεν έχουμε να κάνουμε απλά και μόνο με ανθρώπινο λάθος, ούτε φταίνε τα ρουσφέτια για την εικόνα η οποία παρουσιάζουν οι ελληνικοί σιδηρόδρομοι. Βεβαίως όλα αυτά υπάρχουν. Και υπάρχουν γιατί. Γιατί έχουμε να κάνουμε ένα αστικό κράτος. Ένα αστικό κράτος το οποίο είναι πολύ ικανό όταν χρειάζεται να υπηρετήσει τις ανάγκες των επιχειρηματικών ομήλων. Είναι πάρα πολύ ικανό να ενσωματώσει τη νέα τεχνολογία για ηλεκτρονικούς πληστηριασμούς. Είναι πάρα πολύ ικανό να ενσωματώσει τη νέα τεχνολογία όταν πρόκειται για τις παρακολουθήσεις των εργαζόμενων και των λαϊκών στρωμάτων. Και ταυτόχρονα ανίκανο να υλοποιήσει τη νέα τεχνολογία όταν πρόκειται και αφορά την ασφάλεια των σιδηροδρομικών μεταφορών ή και άλλων μεταφορών. Και είναι ανίκανο για να ικανοποιήσει τις ανάγκες του λαού. Γι' αυτό είναι και εχθρικό όσον αφορά την ικανοποίηση των λαϊκών αναγκών. Ένα αστικό κράτος λοιπόν εχθρικό, αλλά και ταυτόχρονα διεφθαρμένο, γιατί εξυπηρετεί τα συμφέροντα των επιχειρηματικών ομήλων και του κεφαλαίου. Και αυτό το κράτος δεν μπορεί να γίνει δίκαιο. Αυτό το κράτος δεν μπορεί να βελτιωθεί. Η όποια υποτιθέμενη παρέμβαση της κοινωνίας των πολιτών ή το να υπάρχει κοινωνικός έλεγχος σε κράτος, σε κρατικές δομές, σε δημόσιες υπηρεσίες, είναι χρεοκοπημένες αντιλήψεις. Χρεοκοπημένες αντιλήψεις δεκαετίας του 70 και του 80 που τις πλάσερε η σοσιαλδημοκρατία. Και τα αποτελέσματα αυτών των αντιλήψεων και αυτών των μηχανισμών περί κοινωνικού ελέγχου τα βλέπουμε σήμερα και στη χώρα μας και σε όλη την Ευρώπη, όπου τα αστικά κράτη επί της ουσίας αναδεικνύουν το σάπιο διεφθαρμένο και εχθρικό χαρακτήρα απέναντι στο λαό. Με μπαλώματα λοιπόν δεν μπορούν να κλείσουν ούτε καν προσωρινά οι ρογμές του αστικού κράτους, δεν αλλάζει ο εχθρικός για το λαό χαρακτήρας του. Από αυτή την άποψη εμείς λέμε ότι το έγκλημα στα Τέμπη αποτέλεσε τη σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι. Το ποτήρι της νεολαϊστικής και λαϊκής οργής και αγανάκτησης. Μια οργή και αγανάκτηση που μετατρέπεται όλο και περισσότερο σε οργανωμένη πάλι. Και αυτό ακριβώς είναι το ελπιδοφόρο νέο της σημερινής εποχής. Παρά τις κυβερνητικές προσπάθειες να τρομοκρατήσει τους μαθητές, τους φοιτητές, παρά τις προσπάθειες να συκοφαντήσει τον αγώνα των εργαζόμενων και των συνδικαλιστών, παρά τις προσπάθειες να βγάλει παράνομες τις απεργίες, αυτό το ποτάμι δεν σταματάει, δεν οπισθοχωρεί. Και από αυτή την άποψη εμείς λέμε πολύ καθαρά ότι η αυριανή απεργία πρέπει να αποτελέσει σταθμός σε αυτή τη λαϊκή πάλη και με όλες μας τις δυνάμεις ως Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας θα κάνουμε το οτιδήποτε χρειάζεται για να στεφτεί με απόλυτη επιτυχία η αυριανή απεργία, αλλά και με μαζικότητα οι συγκεντρώσεις και βεβαίως να δοθεί και η συνέχεια. Μια συνέχεια η οποία πρέπει να βασίζεται στην κλιμάκωση της πάλης, που πρέπει να σημαδεύει τον πραγματικό αντίπαλο,
αλλά και να καταδικάζει τα κόμματα τα οποία είναι υπεύθυνα για τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η λαϊκή οικογένεια και να ανοίξει βεβαίως το δρόμο προς την ανατροπή.